Έχω μια ανακοίνωση. Λοιπόν, σταματάμε τα help YouTuber, γιατί έχουμε κάνει πάρα πολλά. Θα κάνω άλλα 3 για κάποια νούμερα, δεν θα τα πω τώρα. Θα κάνω και 3 intro όσοι προλάβουν, αλλά να ξέρετε ότι help YouTuber όποιος μου το γράψει δεν θα το κάνω εκτός από 3 άτομα, γιατί έχω κανονίσει για help YouTuber, αλλά να ξέρετε ότι μόνο για intro 3 άτομα. Τώρα άμα δεν φάνουν και τα 3 άτομα δεν θα κάνω intro, γιατί έχουμε σταματήσει τα παιχνίδια. Όπως βλέπετε, έχουμε το πρώτο help YouTube που έχω κάνει και έχουμε σταματήσει τα παιχνίδια, γι' αυτό θα κάνω τώρα κάνα help YouTuber για να τελειώνουν και αυτά. Και μετά από αυτό το help YouTube μπορώ να παίξω ένα παιχνίδι, μπορώ να παίξω 3 παιχνίδια την ημέρα, μπορώ και 5, αλλά θα δω ανάλογα με την όρεξη μου. Τώρα έχω όρεξη, μπορώ να παίξω μπάσκετ, μπορώ να παίξω και ποδόσφαιρο. Κάποια παιχνίδια που έχω στο tablet μπορώ να παίξω και 10. Αλλά όχι 10 αποκλείεται. Το πολύ να παίξω 5. Γιατί μου παραμείνει πάρα πολύ το κανάλι. Δεν παίζουμε παιχνίδια και εγώ θέλω να παίζω και παιχνίδια. Αφού μου πείτε να αφιερώνω και ελεύθερο χρόνο και για τα παιχνίδια και όχι για την intro και help YouTube. Δεν γίνεται αυτό, γιατί μου το ζητάνε κάποια άτομα και κάποια όχι, αλλά το κάνω. Γι' αυτό έχουμε ακόμα 3 intro και για help YouTuber τα έχω κανονίσει, γι' αυτό μόνο 3 intro ακόμα, και όσοι θέλουν να το γράψουν κάτω από το τελευταίο intro που ήταν για τον Chris Chapman, να γράψουν 3 άτομα. Τα 3 πρώτα που θα μου το γράψουν θέλω intro, θα σας κάνω και intro, αλλά άμα δεν μου γράψετε μέσα σε μια εβδομάδα θα κάνω intro, αλλά θα κάνω για άλλα άτομα που έχω εγγραφές. Τώρα άμα φέρετε να μην σας κάνω 3 τελευταία και πρώτον τελειώνει, και δεύτερον να παίζουμε πολλά παιχνίδια. Λοιπόν, αυτή ήταν η ανακοίνωση, τα λέμε, να ξαναπούμε μετά. Γεια σας.